στο Σύλλογο των Εργαζομένων στην Φροντιστήρια Καθηγητών. Εγώ εργάζομαι στον χώρο του βιβλίου, σε ένα εκδοτικό οίκο. Της πολιτικών επιστημών, στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Δεν έχω μέλλον. Απεργούμε ενάντια στην κατάργηση των συλλογικών συμβάσεων. Απεργούμε ενάντια στον εργασιακό μεσαίωνα που θέλει να επιβάλλει η κυβέρνηση, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και το μέλλον που μας ετοιμάζουν. Στην κατάσταση που ζει η χώρα μας αυτή τη στιγμή. Περικοπές σε ό,τι δημόσιο υπήρχε και πωλήσεις των δημοσίων αγαθών. Αυτά που κάνει το ΔΝΤ σε όλες τις χώρες. Δεν είμαστε εμείς η εξαίρεση. Όλες οι χώρες του κόσμου που πήγε το ΔΝΤ έφερε τα ίδια αποτελέσματα. Η ενεργεία έχει φτάσει στο 40% για τους νέους εργαζόμενους και είναι ένα πολύ μεγαλύτερο κομμάτι. Αναμένεται να είναι άνεργο τα επόμενα χρόνια. Σκεπτικό ότι υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνεργοι σε αυτή τη χώρα. Θεωρώντας ότι υπάρχουν 700.000 μέσα στην Αθήνα, 1 εκατομμύριο. Εδώ θα πρέπει να είναι πολύ περισσότερες. Ο πολλής κόσμος δεν κατεβαίνει στις διαδηλώσεις πλέον και κυρίως είναι οι άνθρωποι που αυτοί μπορούν να αλλάξουν την κατάσταση. Αυτή τη στιγμή το κίνημα έχει κάνει μια κοιλιά. Γιατί ήταν 3 χρόνια, έχει κάνει μεγάλους αγώνες, οι οποίοι δεν απέδωσαν αυτά που ο κόσμος θα περίμενε. Κατεβαίνει, γίνονται φασαρίες, αναγκάζουν τον κόσμο να φεύγει γιατί τον φοβίζουν. Οπότε εντάξει, ο καθένας σκέφτεται με δικό του τρόπο. Αισθάνομαι καλά που το κάνω, αλλά δεν γίνεται συλλογικά, δεν είμαστε όλοι ένα. Χωριζόμαστε παρατάξεις οι Έλληνες, το καθένας λέει το άθλιο. Αν δεν είμαστε ένα δεν γίνεται τίποτα. Υπάρχουν αρκετές οργανώσεις οι οποίες κινητοποιούν πολύ κόσμο στα πανεπιστήμια. Υποστηρίζουν πως οι διαδηλώσεις δεν πετυχαίνουν κάτι και με διάφορες πηγαίνοντας στα μπουζούκια, ας πούμε, καταφέρουν να πείσουν τον κόσμο να μην κατεβεί στις διαδηλώσεις και να τους πείσουν ότι είναι χαζομάρα να ασχοληθείς με αυτά, έλα μαζί μας στα μπουζούκια να γλεντήσουμε, δεν έγινε και τίποτα ρε αδερφέ. Ο κόσμος δεν βγαίνει γιατί του λέει κάποιος άλλος ότι περνάει άσχημα, ο άλλος το βιώνει. Δεν έβαλε μερικούς προσωπικούς λόγους στην συνείδησή του, τι θα τον κάνει να φτάσει σε κάποια όρια και να πει όσο εδώ είναι και από εδώ και πέρα πρέπει να από έξω. Προσπαθούμε να είμαστε απλώς πολίτες. Η δράση μας επικεντρώνεται σε 3 άξονες. Ο ένας είναι η διαμαρτυρία, ο άλλος είναι η κοινωνική δράση, βοηθώντας τους ανθρώπους μας ή ιδρύματα με είδη που συγκεντρώνουμε, και η τρίτη είναι η οργάνωση μεταξύ μας, όσο μπορούμε. Κάθε εβδομάδα σχεδόν γίνεται συνέλευση για το τι θα γίνει. Τώρα μέχρι την Τρίτη τουλάχιστον που θα γίνει η επόμενη συνέλευση θα έχουμε κατάληψη. Είμαστε ένα πρωτοβάθμιο σωματείο, ο Σύλλογος των Εργαζομένων στα Φροντιστήρια Καθηγητών, στο νομό Αττικής, που εκπροσωπούν τους καθηγητές στα φροντιστήρια μέσα εκπαίδευσης. Συμμετέχουμε στο συντονισμό πρωτοβάθμιων σωματείων, που είναι συντονισμός από πρωτοβάθμια σωματεία, γιατί θεωρούμε ότι τα τριτοβάθμια όργανα, το τριτοβάθμιο όργανο, η ΓΕΣΕ, αλλά και η ΑΔΒ δεν μπορούν πλέον και με τη συνδικαλιστική γραφειοκρατία και με τον τρόπο που χειρίζουν απεργίες και πιστογές και ουσιαστικά με την πολιτική τους εξωματώνουν τις αντιδράσεις αντί να τις στρέφουν σε πιο αγωνιστικές κατευθύνσεις. Θεωρούμε μόνο ότι ο συντονισμός πρωτοβάθμιων σωματείων, οι συντονισμοί γενικά, όχι μόνο ο δικός μας συντονισμός, αλλά ο απτακάτω συντονισμός, η ταξική ενότητα και η αγωνιστική, ας πούμε, συμμαχία όλων των κομματιών, των σωματείων, της νεολαίας, των ανέργων, που είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και τα σωματεία τα περισσότερα δεν τους εγγράφουν. Μόνο έτσι, με ένα τέτοιο τύπο δικτύωση και οριζόντια συνεννόηση και συμμαχία μπορούμε να ανατρέψουμε, να πάρουμε τον αγώνα στα χέρια μας και να ανατρέψουμε αυτή την πολιτική. Είναι όχι κοινό μυστικό, είναι κοινή διαπίστωση πλέον. Έτσι, ότι οι ηγεσίες των τριτοβάθμιων ΓΕΣΕ και ΑΔΒ είναι άφαντες πλέον. Δεν φαίνονται πουθενά. Ότι περισσότερες κινητοποιήσεις που έχουν οργανωθεί μέσα από το πρωτοβάθμιο. Τουλάχιστον το παλεύουν ακόμα, έστω και μόνοι τους. Εντάξει, εμείς αισθανόμαστε καλά μετά που το κάνουμε. Δηλαδή για τα κρύβε με ένα παππούς με ακόμα 78 και έρχεται τις πορείες. Είμαι πιο πολύ υπέρ του δρόμου. Δεν σημαίνει όμως ότι μια αλλαγή σε κυβερνητικό επίπεδο δεν θα δημιουργούσε κάποιες δυνατότητες στον κόσμο του δρόμου και των κινημάτων να εκμεταλλευτούν αυτή την αλλαγή προς όφελός τους και να προχωρήσουν τα πράγματα πιο πολύ. Αυτά πάνε μαζί. Άμα ο δρόμος δυναμώνει, μετά μπορεί να βγει και μια κυβέρνηση. Και άμα βγει μια κυβέρνηση προοδευτική, μπορεί και να δυναμώσει και ο δρόμος. Αυτά πάνε διαλεκτικά κάπως. Θα σταματήσουμε να ενημερωνόμαστε μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης των καθεστωτικών, διότι τα κανάλια Μέγκα, Ανθένα,
τα οποία συμβλέπει ο κόσμος της διασποράς παραπληροφορούν σε μεγάλο βαθμό. Θα ξεπεράσουν κάποιους φόβους που έχουν. Έτσι. Και να καταλάβουν ότι αυτό που ζούμε δεν είναι μπόρα για να περάσει. Έτσι. Αλλά θα βρεθούν σε κάποια κατάσταση που πλέον δεν θα έχουν καν τη δύναμη να διαμαρτυρηθούν. Εάν δεν το κάνουν τώρα. Είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα ξεπλήσει ο κόσμος. Γιατί σε πολλές χώρες έχουμε δει ότι ενώ στην αρχή ο κόσμος ήταν αρνητικός σε αυτά, κάποια στιγμή όπως στην Αργεντινή βλέπουμε ότι πολλοί κόσμος κατέβηκε διαδήλωση και άλλαξε πράγματα. Μνημόνια και φύγε τα